Ήδη από τα πρώιμα χρόνια του χριστιανισμού έχουμε μαρτυρίες για την ύπαρξη ύμνων, κάτι το οποίο ήταν ιδιαίτερα αγαπητό και προσφυλές στην κοινωνία του Ιουδαϊσμού. Ασφαλώς όμως την μεγαλύτερη όθηση για την ανάπτυξη της χριστιανικής υμνογραφίας, η οποία παρατηρείται από τον 4ο αιώνα και μετά, δεν έδωσαν παρά οι αιρετικοί. Είναι γνωστό ότι την εποχή μετά το διάταγμα των Μεδιολάνων, η χριστιανική υμνογραφία ίσως θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ως πτωχή. Αιρετικοί όπως ήταν ο Άριος, αλλά κυρίως οι γνωστικοί, αρέσκονταν να επιδίδονται σε υμνογραφικές συνθέσεις και μάλιστα οι οπαδοί του Αρείου συνήθιζαν να ερμηνεύουν αυτές τις συνθέσεις στους δρόμους της Κωνσταντινούπολης. Είναι γνωστή άλλωστε η ποιητική συλλογή Θάλια του Αρείου, αλλά και κάποια ποιητικά έργα των γνωστικών, όπως είναι οι 42 οδές που τις απέδιδαν στο Σολομώντα, όπως είναι ποιητικά κείμενα τα οποία περιλαμβάνονται στο απόκρυφο των πράξεων του Ιωάννου, αλλά και κάποιοι ύμνοι που περιλαμβάνονται στο γνωστικό κείμενο των πράξεων του Θωμά. Θα μπορούσαμε λοιπόν να πούμε ότι την εποχή εκείνη η υμνογραφία είχε ταυτιστεί με την αίρεση και ίσως γι' αυτό οι πρώτοι που αντιτάχθηκαν στην υμνογραφία ήταν οι μοναχοί. Αργότερα όμως έγινε κατανοητό στους χριστιανούς ότι αν ήθελαν αποτελεσματικά να αντιταχθούν στην αίρεση που χρησιμοποιούσε ως μέσο την υμνογραφία, θα έπρεπε να αξιοποιήσουν ακριβώς το ίδιο μέσο. Έτσι ξεκίνησε μια μεγάλη προσπάθεια σύνθεσης ύμνων προς απάντηση στους αιρετικούς, αλλά και προς διάδοση του ορθόδοξου δόγματος και μάλιστα όχι τυχαία κάποια από τα σημαντικότερα υμνογραφικά επιτεύγματα έμελε να λάβουν χώρα σε μεγάλα μοναστικά κέντρα, παρότι όπως είπαμε οι πρώτοι που αντιτάχθηκαν στην υμνογραφία δεν ήταν παρά οι μοναχοί. Ας πάμε όμως λίγο πίσω στο χρόνο, πίσω από αυτή την εποχή, στους πρώτους αιώνες, για να δούμε τους πρώτους ύμνους της αρχαϊκής εκκλησίας. Καθώς οι χριστιανοί προέρχονται κυρίως κατά το πλείστον από το Ιουδαϊκό περιβάλλον, είναι επόμενο ότι στις πρώτες λειτουργικές συνάξεις τους θα χρησιμοποιούσαν ύμνους από τη λατρεία της συναγωγής. Ο Απόστολος Παύλος στην προς Εφεσίους επιστολή μας ενημερώνει για αυτούς τους ύμνους, αναφέρει 3 είδη ύμνων, προτρέποντας τους Εφεσίους να ψάλουν ψαλμούς, ύμνους και οδές πνευματικές. Οι 3 αυτοί όροι υποδηλώνουν 3 διαφορετικά είδη ύμνων. Ως ψαλμοί νοούνται οι ψαλμοί του Δαβίδ, δηλαδή από το ψαλτήρι του Δαβίδ. Ως ύμνοι φαίνεται ότι νοούνται κάποια ποιητικά κείμενα που σήμερα βρίσκονται στην Καινή Διαθήκη και ως οδές προφανώς θεωρούνται οι οδές της Παλαιάς Διαθήκης.